Γεια σας, Dust One. Και αυτή τη στιγμή ο TNT βγάζει την πανοπλία του. Ναι, πέθανε όσο θέλεις. No problem, γέμισα το inventory μου με items. Έλα, κάνε TP. Λοιπόν, TP all. Κάτσε. Να στα δώσω κιόλας. Αντικείμενα μου. Ούτε καν δεν ήξερα ότι ήσουν ένα hit με το admin fan. Τέλος πάντων, λοιπόν. Δεν το φορούσα. Οκ, πάρ' το κι εσύ. Μερικά είναι δικά σου. Και στο απόψινό βίντεο, λοιπόν, θα κάνουμε λίγο hunting, αλλά αργήσαμε λίγο. Δηλαδή, όλο το βράδυ παλεύαμε με τα creepers και με τα skeletons, αλλά γενικώς τώρα αποφάσισα να κάνω βίντεο, γι' αυτό έγινε η μέρα. Τέλος πάντων, έλα, πάμε. Παιδιά, είδατε το skin μου. Φέρε μου λίγο armor. Οκ, σου πετάω τη δικιά σου armor. Επειδή η δικιά μου δεν είχε τίποτα. Έλα, πέτα την. I did it. I did it. Ένα λεπτό. Οκ, ένα ζόμπι. Ένα ζομπάκι μου. Ξέρω εγώ, φοβάμαι μήπως είχα κάνει τίποτα λάθος στα options του Fraps για το record. Τέλος πάντων, ναι. Σε ποιο έχω βάλει το τόξο? Ναι, σε αυτό. Καλώς τα μας. Νουμπ. Έλα ρε. Αου. Τι με βάρεσε? Όχι, ένα μικρό ζομπάκι. Θα σε σκότωσα με το τσεκούρι. Οκ, δεν... Δυστυχώς δεν θα αποκαλύψουμε την IP γενικώς στο σερβερ. Αλλά όποιος θα ήθελε να μπει, γιατί είναι πραγματικά πολύ ωραίο σερβερ, δηλαδή. Είμαστε μια ολόκληρη παρέα εδώ πέρα και έχουμε κάνει ένα village, στο οποίο δεν θα ξέρω αν θα το δείξουμε λογικά στο τέλος του βίντεο. Και εκεί πέρα κάνουμε survival όλοι μαζί και φτιάχνουμε πράγματα. Οπότε είναι γενικώς πολύ καλό project, να το πω, όχι δεν θα το πω. Τέλος πάντων, αυτά. Όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει με το Skype μου, το Skype μου στο description, αυτά. Λοιπόν, τέλος πάντων. Λοιπόν, Κόζα κάνει... Άστο σε μένα, άστο σε μένα. Βαράω ένα σκέλετον που είναι πιο μακριά. Αυτό. Μένα με χτύπησες όμως. Όχι, δεν σε χτύπησα. Και πήρα και το bow του. Κι εγώ έχω πάρει 2 bow. Φαγητό. Γιατί Θεέ μου. Είναι το πιο ιδιαστικό φαγητό. Εμένα μου αρέσει πολύ. Έχω... Οκ. Γιατί δεν μπορώ να το φάω τότε? Ρεύτηκα, δεν είμαι καθόλου... τέλεια! Sugar case. Αου! Σου έδωσα όθηση, είδες? Να σου δώσω κι εγώ! Ρε, καταρχήν όταν σου έριξα σε σένα, το bow με έριξε πίσω, σαν να ρίχνω... Ναι, το ξέρω, σε μένα. Για να δω, για να δω, έχω όθηση. Αου. Και γιατί κολυμπάμε τόση ώρα? Ζόμπι, ζομπότ. Ναι, τέλεια, τώρα βρήκα πολλά ζόμπις. Και εγώ βρήκα Enderman, αου. Μήπως έπρεπε να βγάλω το F5 μου? Τέλος πάντων, μπορώ και έτσι να τα πολεμήσω 8 σκάλα items. Έλα εδώ. Το creeper. Δεν μπορώ. Εν τω μεταξύ εμένα μου ορμάνε όλα τα creepers. Ναι, τέλεια! Ξέρω εγώ, βρήκα ένα mood. Έψαχνα για mood, ξέρω εγώ, να βάλω στο Magic Launcher. Ένα launcher που σε βοηθά να βάζεις modes. TNT Chris πετάει, ναι, πετάει. Είναι κάτι δύσκολο, απλώς γράψτε Magic Launcher και θα σου βγάλει πολλά tutorials. Τέλος πάντων. Και έψαχνα ένα mode με περισσότερα ζώα και ξέρω εγώ έχει κάτι αγριογούρνα και πάπιες οι οποίες πολεμούσαν μαζί σου. Οι πάπιες όχι, τα αγριογούρνα. Τι λες βρε, οι πάπιες? Οι πάπιες, αποκλείεται να πολεμούσαν αυτές. Ξέρω εγώ υπήρχαν όλα τα ζώα τα οποία υπάρχουν και στην αληθινή ζωή. Δηλαδή ακόμη και έντομα είχε το mode, ήταν πολύ καλό. Ζώων? Ξέρω εγώ, έχω φάει τόσες μπουνιές από τα ζόμπις. Αου. Εγώ καμία δεν έφαγα, μόνο από το Wannabe έφαγα. Γνωστός ως Dustman. Έλα εδώ. Κουτσά. Ωραία, λοιπόν. Σε είδα. Να σου δείξω λίγο την περίφημη συλλογή μου. Έλα εδώ. Ναι. Δες την. Αου! Δεν είναι όμορφη? Ποτάκια γιατί έχει πόσα βέλη έχεις?
ξέρω εγώ, μποτάκια γιατί δεν έχω. Δεν ξέρω. Καλά, τέλος πάντων, slash kit, όχι το kit tools δεν έχει. Και τη VIP, ναι έχει. Ωραία, καλύτερα. Α, Να ένα ζόμπι. What? γιατί βγάζεις απλώς blood και δεν πεθαίνεις? Με βαράς. Απλώς λαγκάρεις. Ή εγώ λαγκάρω ή εσύ λαγκάρεις ή αυτή λαγκάρει. Δεν λαγκάρω. Τέλεια, δεν έχω ζωή. Τέλεια, έχω πολλά. Πίσω σου, 2 creeper. Όχι, βοήθεια. Μου έφαγαν το πισινούλι. Αγελάδα 1000 μέτρα Εν τω μπροστά. μεταξύ, ξέρω εγώ, ήρθε το creeper, έκανε boom και ήμουνα με το πισινό μου. Ρε, πραγματικά, έλα εδώ πέρα, ρε. Έχω φάει... Βάρεις ένα creeper από μακριά. Ρε, δες εδώ πέρα, έχω φάει ακόμη και βέλος στο πισινό μου. Δες εδώ. Στα οπίστια. Σε συμπαθούν πάρα πολύ. What the fuck? Πήγα να βρουν το σημείο στο οποίο θα μου πονούσα, αλλά δεν το βρήκαν τελικά. Αχίλιος φτέρνα. Γενικώς αν δεν είχα τις μπότες, έτσι θα ήταν. Αυτά δικά μου items ήταν, φύγε. Όχι δικά μου ήταν. Εγώ σκότωσα. Και αυτό ήταν δικό μου. Ξέρω, εγώ έχω πάρει 4 bow, wow. Για να δω εγώ πόσα. 2. Χάλια. Και 64 και 53 bow. Βασικά τα 64 τα πήρα από το spawn, έχω βάλει free. Αλλά είναι λίγο δυσκολούλικο να τα πάρεις. Ναι. Βρήκα παιδιάδα. Κάνε μου τυπή και βάλτο. Μη σε παρακαλώ. Βρήκα. Εγώ σκοτώνω ζόμπις. Εγώ Και αυτό το δάσο. Γεια σου. Χότσο. Πέθανε. Εγώ σκότωσα το ζόμπι. Λοιπόν, να εδώ πέρα έχει πολλά τέρατα. Φυσικά. Αν δεν τα κρύβαν τα χόρτα. Και ξημερώνει και λογικά μπορεί να σταματήσουμε το βίντεο. Όχι. Ξαναβάλω το βράδυ. Όχι. Ρε, τόση ώρα με το χέρι το χτυπούσα, ρε. Έλα. Παιδιά, μπορώ... Πες το στα παιδιά. Τέλειο σπαθί. Ποιο? Iron σπαθί με ζόμπις. Οκ. Τέλειο. Βασικά έχω συναντήσει ζόμπι με iron σπαθί πολύ σπάνια, δηλαδή 2 φορές. Και παίζω 4-5 μήνες Minecraft. Όχι, παραπάνω παίζω. Τέλος πάντων. Έχω συναντήσει περισσότερο με φτιάρια. Λοιπόν. Συγγνώμη παιδιά, θέλω λίγο να σας κλείσω το μικρόφωνο. Έχω ένα πράγμα να συζητήσω. Συζήτηση. Τέλος πάντων, λοιπόν. Τώρα θα σκοτώσω αυτή τη τελευταία spider που υπάρχει. Και... τελειώσαμε. Λοιπόν. Αυτά από το hunting σήμερα. Sorry. Τέλος πάντων. Από το κυνήγι άγριων ζώων, φτερωτών, πείτε το πως θέλετε. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο. Γενικώς όχι αύριο, θα τα πούμε όταν ξανακάνω βίντεο. Αύριο δηλαδή αποκλείεται να ξανακάνω βίντεο. Και μόλις ο TNT έκανε join. Λοιπόν, και θα τελειώσει με αυτό το φινάλε. Τσα. Έλα εδώ, αγόρι μου. Έλα εδώ. Άου, με πόνεσε. Με πόνεσε την καρδούλα μου. Έλα, έτσι. Άου. Καλά. Αφού θες να το παίξουμε δίκαια, θα το παίξουμε. Ποτέ μη μάχεσαι με ένα που έχει good mode. Έλα ρε. Έλα μπες, θέλω να κάνω φινάλε. Γεια σας παιδιά. Όχι ακόμη, γεια σας. Θα σκοτώσω κάτι, δεν με νοιάζει. Γεγ. Θα σκοτώσω ένα κοτοπουλάκι. Να το. Έλα εδώ κοτοπουλάκι. Κοτοπουλάκι.
Γεια σας παιδιά. Όχι γεια σας. Θέλω να φάω χοιρινό για το βράδυ, κάτσε. Έλα εδώ. Γιατί δεν βγαίνω, να το. Α! Πέθανε. Έχει βάλει το κεφάλι του μέσα στο γκράσι, μου φαίνεται. Λοιπόν, Γεια του. γεια σας παιδιά. Όχι γεια σας, δεν κατάλαβα γιατί γεια σας. Γιατί το λέω. Γεια σας παιδιά. Και εγώ λέω ότι θα συνεχιστεί το βίντεο. Μόλις σκοτώσω αυτό το γουρουνάκι θα τελειώσει. Τσα. Και θα πάρω και θα φάω αυτό το ζεστό πράγμα. Αλλά δυστυχώς είναι full το health μου, οπότε πρέπει να περιμένουμε λίγο μέχρι να το φάω. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων. Λοιπόν, αυτά λοιπόν. Θα τα πούμε στο επόμενο Minecraft episode ή στο επόμενο άλλο episode.